Νάση, ένα χειροκρότημα. Το φοβότανε, λέει, με το γρατσουνίσι. Πίσω από τις ελιές. Τον είδα. Και τώρα το νούμερο 28 από τον Αράκηθο. Διπλή συμμετοχή αυτό το αυτοκίνητο. Πήρε κίνηση στα ζυγά της K1. Όχι εγώ, αυτός μπορεί να πει. Ωραίο αυτοκίνητο, χαμηλά στημένο. Μια χαρά πατάει. Ένα μπλοκαδουράκι πίσω, άψογο είναι. Ωραίος, χαλαρός. Μπράβο του. Θανάσης στο Πάρκ Φερμέ. Ο Ανδρέας Οδελής με το νούμερο 31. Με το δοκιμαστικό του αυτοκίνητο, το οποίο έχει τραβήξει τα περισσότερα. Τερματίζει. Μην ξεχνάμε ότι εδώ έχουμε και την ψισταριά μας, την καλύνα μας. Νερά, καφέδες, σουβλάκια. Ό,τι χρειαστούμε. Είναι εδώ πάντα κοντά μας. Νόημα δεν κάνει. Έτσι φως και αφού έκατσε το μαχαίρι. Επίτηδες μαλάκα. Άκη, χέσκε! Ήρθα η πρώτη μέσα να δεις. Ω, καλά. Όσοι εκεί ήθελε το φράμερ, μη χάσει μπόνο. Ωραίος Αλέξης. Δύναμη, ωραίο! Μάχημος. Έτσι και την ελληνική, ωραίο! Από τώρα είσαι από το γραμμένο. Δεν σε έφερε γραμμένο. Συνέχεια. Τι έκανες εκεί, ωραίο, κολλώνουμε. Να φάγες τα παλούκια. Πρώτη φορά είδες. Ωραίο, στο δίνει. Πού ρε, είχε, δεν βγαίνει. Το άσπρο, πάνω. Δεν βγαίνει.